πλειούσιον δώσει μην σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμιν τις οφειλέτες ημών. Και εμείς την έγκυση μας εις πειρασμών, αλλά ρίξε μας από του πονηρού. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε λέησον, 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 Κύριε λέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσαμε και προσπέσουμε το Βασιλείο μον Θεό. Δεύτε προσκυνήσαμε και προσπέσουμε Χριστό το Βασιλείο μον Θεό. Δεύτε προσκυνήσαμε και προσπέσουμε αυτό Χριστό το Βασιλείο και Θεό ημών. Επακούσωσε Κύριος εν ημέρα θλίψεως, υπερασπίσε σου το όνομα του Θεού Ιακώβ. Εξαποστήλες η βοήθειαν εξ Αγίου και εξ Υιών αντιλάβητός σου, μισθή πάσης θυσίας σου και το ολοκαύτωμά σου πιανάτο, δώεσαι Κύριος κατά την καρδία σου και πάσαν την βουλήν σου πληρώσε. Αγαλιασόμεθα επί το σωτήριο σου και εν ονόματι Κυρίου Θεού ημών μεγαλυνθισόμεθα. Πληρώσε Κύριος πάντα τα αιτήματά σου, νυν έθνον, ότι έσωσε Κύριος τον Χριστόν αυτού. Επακούσετε αυτού εξ ουρανού Αγίου αυτού, εν δυναστείες η σωτηρία της δεξιάς αυτού, ούτι εν άρμαση και ούτι εν ύπης, ημείς δε εν ονόματι Κυρίου Θεού ημών μεγαλυνθισόμεθα. Αυτοί συνεποδίστησαν και έπεσαν, ημείς δε ανέστημεν και ανορθώθημεν. Κύριε σώσον τον βασιλέα, επάκουσον ημών, εν ιαν ημέρα επικαλεσόμεθα σε. Σήμερον κρεμάται επί ξύλου, ο εν είδασιν την γην κρεμάσας. Σήμερον κρεμάται επί ξύλου, ο εν είδασιν την γην κρεμάσας. Σήμερον κρεμάται επί ξύλου, ο εν είδασιν την γην κρεμάσας. Στέφανον εξ ακανθών περιτίθεται, ο των αγγέλων βασιλεύς. Ψευδή πορφύραν περιβάλλεται, ο περιβάλλον των ουρανών ενεφέλε. Ράπισμα κατεδέξατο, ο εν Ιορδάνη ελευθερώσας τον Αδάμ. Εις προσιλώθη ο νυμφίος της Εκκλησίας. Λόγχη εκεντήθη ο Υιός της Παρθένου. Προσκυνούμεν σου τα πάθη Χριστέ, Προσκυνούμεν σου τα πάθη Χριστέ. προσκυνούμεν σου τα πάθη Χριστέ. Δείξον ημίν και την ένδοξον σου Ανάσταση. Σήμερον κρεμάται επί ξύλου, ο εν είδασιν την γην κρεμάσας. Σήμερον κρεμάται
των αγγέλων βάση. Ψευδή πορφύραν περιβάλλεται, ο περιβάλλον των ουρανών ενεφέλες. Ράπισμα κατεδέξατο, ο Ιορδάνη ελευθερώσας τον Ήλις προσιλώθη, ο νηφίος της Εκκλησίας. Λόγχιε και ντύθη ο Υιός της Παρθένου. Προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ. Προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ. Προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ. Δείξον ημίν και την ενδοξόν σου Ανάσταση, Κύριε δόξα σοι. Τι επαύριον ήτησες τι μετά την Παρασκευήν, συνήχθησαν οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι προς Πιλάτων λέγοντες: Κύριε, μνήστημεν ότι εκείνος ο πλάνος είπενε τη ζών, μετά 3 ημέρας εγείρωμε, και έλευσον ουν ασφαλιστήνε των τάφων έως της 3ης ημέρας. Μήποτε ελθόντες οι μαθηταί αυτού νυκτός κλέψος ειν αυτόν, και ύποσι το λαό ηγέρθη από των νεκρών, και έστε η εσχάτη πλάνη χείρον της πρώτης. Έφιδε αυτής ο Πιλάτος, έχετε κουστοδίαν, υπάγετε ασφαλίσαστε ως είδατε. Οι δε πορευθέντες εισφαλίσαντο των τάφων, σφραγίσαντε στο λίθον μετά της κουστοδίας. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το σταυρό προσιλωθείς και τη λογή και ντυθείς, την αθανασίαν επίγασας ανθρώπης, σωτήριμον δόξα σοι. Εξηγόρασας ημάς εκ της κατάρας του νόμου, το τιμίο σου αίματι, το σταυρό προσιλωθείς και τη λογή και ντυθείς, την αθανασίαν επίγασας ανθρώπης, σωτήριμον δόξα σοι. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σοι, ο ευδισμούς και μαστίγας και κολαφισμούς και σταυρών και θάνατον υπομείνας δια την του κόσμου σωτηρίαν, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες του Τιμίου Απουρανίου δυνάμενα σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου και ενδόξου προφήτου Προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και κανονικών μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών της Αγίας ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Ειρήνης, των Αγίων και Δικαιών Θεοπατρών Ιωακήμ και Άνης, και πάντων των Αγίων ελεήσα και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Ο Χριστός πάνω στο Σταυρό, μας λένε τα Ιερά Κείμενα, δέχεται τα πάντα, και εμπτισμούς, δηλαδή χτισήματα και μαστιγώματα, και περίγελος γίνεται των ανθρώπων και τον βρίζουν και τον ηρωνεύονται
και όλα αυτά τα αντέχει, και από το σταυρό εκεί απάνω που βρίσκεται λέει «Πάτερ άφες αυτής ου γαρίδαση του ποιού σου», δηλαδή «Πατέρα, συγχώρεσέ τους όλους γιατί δεν καταλαβαίνουν τι κάνουν». Αλλά ταυτόχρονα φωνάζει και σε εμάς όλους «Συγχωρήστε τους αδελφούς σας, αφήστε τα παραπτώματα των συνανθρώπων σας, μη λογαριάζετε τι σας έχουν κάνει, κοιτάξτε μπροστά, κοιτάξτε εμένα που είμαι πάνω στο σταυρό και συγχωρώ όλους. Συγχωρήστε όλους αν θέλετε να συγχωρεθείτε και εσείς». Αυτό μας φωνάζει ο Χριστός στο σταυρό. Από την ώρα που κατεβαίνει ο Χριστός στον κόσμο και γίνεται άνθρωπος και βαπτίζεται και αρχίζει μετά και περιοδεύει τις πόλεις και τα χωριά και κηρύσσει, ένα είναι το κήρυγμα που κάνει. Ένα. Μετανοείται. Ένα μόνο, μία μόνο λέξη χρησιμοποιεί ο Χριστός. Αυτό είναι η σύνοψη όλων των λόγων του. Μετανοείται. Ήρθε η Βασιλεία του Θεού. Αυτό φωνάζει και από το σταυρό. Συγχωρήσατε. Αφήστε τους άλλους. Ξεχάστε τι έχει γίνει. Διαγράψτε τα πάντα και ελάτε μαζί μου, μας φωνάζει, να εορτάσουμε την Ανάσταση. Αναστηθείτε πνευματικά μαζί μου για να κληρονομήσετε την Βασιλεία μου. Αδελφοί μου, αύριο το βράδυ 7 η ώρα θα έχουμε την ακολουθία του επιταφείου. Αν μας κάνει και καλό καιρό θα κάνουμε και την περιφορά γύρω από την όμορφη εκκλησία μας. Το Σάββατο το πρωί, το Μέγα Σάββατο το πρωί, η πρώτη Ανάσταση μαζί με τη Θεία Λειτουργία, και το Σάββατο το βράδυ η Ανάσταση του Κυρίου μας. Θα εορτάσουμε, θα πανηγυρίσουμε, θα ψάλουμε, θα χτυπήσουμε τις καμπάνες και να πούμε το Χριστός Ανέστη, αφού πρώτα έχουμε συγχωρήσει τους άλλους. Έχουμε 2 μέρες καιρό. 2 μέρες καιρό. Έτσι, ο Θεός μας δίνει 2 μέρες ακόμα να συγχωρέσουμε αυτόν που βλάψαμε και αυτόν που μας έβλαψε. Μην προσέλθει κανείς στην Ανάσταση, αδελφοί μου, χωρίς να έχει συγχωρήσει τον αδελφό του, χωρίς να τα έχει ξαναφτιάξει με αυτόν που τα χάλασε. Ο Θεός να σας ευλογεί όλους, να σας προστατεύει όλους. Καλό βράδυ. Η Εκκλησία θα μείνει ανοιχτή όλη τη νύχτα, χάρη στις κυρίες εδώ που θυσιάζονται κάθε χρόνο για να ψάλουν τα κατάλληλα προς τον εσταυρωμένο Χριστό και να προετοιμάσουν την Εκκλησία για τον επιτάφιο αύριο. Ο Θεός να σας ευλογεί.